Γεια σας φίλοι μου, τι κάνετε? Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Όπως βλέπετε σήμερα τα καλούδια μας, σήμερα θα φτιάξουμε σνακ, μπάρες. Λοιπόν, για ποιο λόγο τις θέλουμε τις μπάρες? Πολλές φορές όταν είμαστε στη διατροφή θέλουμε να φάμε ένα σνακ, δεν ξέρουμε τι να φάμε, πολλές φορές περιοριζόμαστε γιατί έχουν πάρα πολλά λιπαρά. Οπότε θα σας φτιάξω κάτι το οποίο έχει και καλά λιπαρά και πολλές φυτικές ίνες και με χαμηλές θερμίδες. Τι καλύτερο δηλαδή από αυτήν εδώ την μπάρα που θα φτιάξουμε σήμερα. Λοιπόν, για να φτιάξουμε τώρα αυτή την μπάρα, τι θα χρειαστούμε? Ένα ξύσμα πορτοκαλιού, ταχίνι, τις ποσότητες θα τις γράψω από κάτω στα σχόλια, σπασμένο αμύγδαλο στο blender, σπασμένο φουντούκι στο blender. Βλέπετε, δεν θέλουμε να γίνει τελείως, δεν θέλουμε να το λιώσουμε τελείως στο blender, να έχει κομματάκια όταν τρώμε την μπάρα, να καταλαβαίνουμε και το φουντούκι και το αμύγδαλο μαζί με αυτή την υπέροχη γεύση. Τι άλλο μπορεί να λείπει από τις συνταγές τις υγιεινές που φτιάχνω από το νερό βρώμης? Νερό βρώμης θα σας δείξω για ποιο λόγο. Αν παρακολουθείτε και τα παλιότερα μου βίντεο, ξέρετε τι ακριβώς θα κάνω. Ριζοκοφρέτες, αυτή είναι η ριζοκοφρέτα και εδώ το ίδιο, την έχω σπάσει σε αυτό το μέγεθος. Η ριζοκοφρέτα θα μας δώσει την τραγανάδα για να παίρνουμε αυτή την αίσθηση της απόλαυσης όταν τρώμε κάτι τραγανό. Βρώμη, τι άλλο από τη βρώμη. Και τέλος, γιατί όχι, σοκολάτα. Μαύρη σοκολάτα. Ποιος σας είπε ότι δεν μπορούμε να φάμε σοκολάτα αν κάνουμε διατροφή? Απλά θα τη φτιάξουμε έξυπνα, να την απολαύσουμε στο μέγιστο. Αυτά ήταν όλα μας τα υλικά. Πάμε τώρα στο πρώτο μας βήμα, να φτιάξουμε αυτές τις πεντανόστιμες μπάρες. Και πάμε λοιπόν στο πρώτο βήμα. Σε ένα ταψάκι όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουμε βάλει στον πάτο λαδόκολλα τη βρώμη μας. Θα τη βάλουμε για 10 λεπτά στους 160 βαθμούς στο φούρνο, να πάρει ένα χρωματάκι, να ψηθεί λιγάκι. Έτσι θα δώσει μια έξτρα γεύση στην μπάρα μας. Τώρα πάμε στο δεύτερο βήμα, το οποίο είναι η μους σοκολάτας με άρωμα πορτοκαλιού. Τι θα χρειαστούμε γι' αυτό? Τη βρώμη μας, το νερό βρώμης. Ρίχνουμε μέσα τη σοκολάτα μας και όταν αυτό θα αρχίζει να λιώνει, βάζουμε και το ξύσμα πορτοκαλιού. Βάζουμε προς το τέλος. Τέλεια. Τώρα θα ρίξουμε και το ξύσμα. Και η μους είναι έτοιμη. Ούτε 30 δευτερόλεπτα να φτιάξουμε αυτή την πεντανόστιμη μους. Ούτε 30 δευτερόλεπτα. Τι θα γίνει όμως τώρα? Θα την αφήσουμε να κρυώσει, δεν τη θέλουμε να τη βάλουμε ζεστή, γιατί θα μας λιώσει τη ριζοκοφρέτα και θα τη χάσουμε. Και τώρα φίλοι μου, πάμε να ανακατέψουμε όλα μας τα υλικά, να φτιάξουμε αυτές τις πεντανόστιμες μπάρες. Και όπως βλέπετε έχει κρυώσει και η σοκολάτα μας, θα την προσθέσουμε και αυτή, η μους μας σοκολάτας. Μυρίζει απίστευτο, το πορτοκάλι δίνει απίστευτες γεύσεις. Μπορείτε να βάλετε μέσα και σταφίδες και κράμπερι, εγώ θέλω να την κάνω σκέτη και από εκεί και πέρα εσείς να βάλετε ό,τι θέλετε μέσα. Θα φτιάξουμε και άλλες μπάρες στη συνέχεια, πιο εντυπωσιακές. Αυτή είναι η αρχή, είναι η βάση, θέλω να σας δείξω τη βάση και από εκεί και πέρα βάζετε ό,τι θέλετε μέσα. Και ανακατεύουμε. Το μείγμα μας είναι έτοιμο, τώρα θα σας δείξω τι χρειάζεται να κάνετε πριν το βάλετε στο ψυγείο. Και το τελικό μας στάδιο, σε ένα ταψάκι βάζουμε λαδόκολλα για να μην κολλήσει το μείγμα μας, το απλώνουμε, βγάζουμε το μείγμα μας, το βάζουμε εδώ μέσα, το απλώνουμε καλά. Αφού έχουμε απλώσει το μείγμα, τώρα από πάνω θα βάλουμε μία λαδόκολλα για να το στρώσουμε, να γίνει πιο ομαλό, να είναι και ωραίο και στην εικόνα. Δεν είναι μόνο η γεύση, είναι και η εικόνα. Το μείγμα μας έχει τοποθετηθεί μέσα στο ταψί, θα μπει για μία ώρα στο ψυγείο και μετά θα τις κόψουμε να τις απολαύσουμε.
Και η μπάρα δημητριακών μας είναι έτοιμη. Τώρα θα την κόψουμε και θα την απολαύσουμε. Αφού τη βγάλαμε από το ψυγείο, την κόψαμε, βγήκαν 22 κομμάτια. Θα σας γράψω από κάτω στα σχόλια και τα υλικά και πόσες θερμίδες είναι το κάθε κομμάτι. Αυτή είναι η μπάρα μας. Βλέπετε, είναι πεντανόστιμη, είναι μια πάρα πολύ ωραία μπάρα. Ευχαριστώ που ήσασταν εδώ. Ελπίζω αυτές οι μπάρες να σας βοηθήσουν λίγο με το κομμάτι των snack ή ένα καλό πρωινό. Τι καλύτερο από το να ξεκινάμε με μια μπάρα σοκολάτας που είναι full στις πρωτεΐνες και full στην ενέργεια, full στις φυτικές ίνες. Μέχρι το επόμενο βίντεο σας χαιρετώ, να είστε όλοι καλά και να προσέχετε. Γεια σας.